UFC Fight Night, μάγκες μου, και μάλιστα στη Σανγκάη, στην Κίνα, με τον Johnny Walker vs τον Yang Mi Yang, όπως τον λένε, Brian Ortega με Sterling και Sergey Pavlovich vs Cortez Acosta και άλλα πολλά στη συνέχεια αυτού του βίντεο. Let's go! Και θα ξεκινήσουμε με το main event αυτής της κάρτας, μάγκες μου. Johnny Walker εναντίον Yang Mi Yang. Δεν ξέρω πώς προφέρονται αυτά τα ονόματα, θα σας γελάσω. Ας ξεκινήσουμε με τον Johnny Walker, ο οποίος θα θέλαμε όλοι να είναι champion, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να είναι. Δεν έχει ακόμα αυτό το κάτι που πρέπει να γίνει champion. Παρ' όλα αυτά μιλάμε για έναν χαρισματικό αθλητή. Όλοι τον συμπαθούν, είναι αστείος, είναι ωραίος μέσα στο κλουβί, δοκιμάζει εντυπωσιακά πράγματα κάθε φορά, αλλά έχει ένα πολύ κακό μειονέκτημα, δεν αντέχει καθόλου το σαγόνι του στα χτυπήματα. Το είδαμε και στους τελευταίους του 5-6 αγώνες, δεν ξέρω από όσους, ότι έχει θέμα. Έχει θέμα με το σαγόνι, δεν αντέχει πολύ χτύπημα και άμα τον παίξεις και λίγο μεθοδικά, έστω και λίγο, άμα τον πετύχεις μια καλή, φαίνεται ότι δεν θα αντέξει, θα πέσει κάτω. Παρ' όλα αυτά έχει απίστευτα skills σαν αθλητής. Έχω την εντύπωση ότι τον κρατάει λίγο πίσω η ομάδα που τον εκπαιδεύει. Δεν είμαι σίγουρος, δεν είμαι εκ των έσω, αλλά αυτή την εικόνα βγάζουν προς τα έξω, γιατί έχουν, από ό,τι βλέπαμε ας πούμε στην αρχή της πορείας της καριέρας του Johnny Walker, όταν πολύ πιο aggressive, δεν ήταν τόσο μετρημένος και του έβγαιναν. Του έβγαιναν οι προσπάθειες είτε για KO είτε για TKO, ακόμα και για submission, αλλά φαίνεται ότι το χέρι του και γενικά το σκάρι του είναι βαρύ. Οπότε θα έπρεπε κατά τη δικιά μου άποψη να ποντάρει εκεί πέρα και λίγο να αναπτύξει την τεχνική του. Θα φαίνονταν ότι θα μπορούσε να έχει το πάνω χέρι. Όχι μόνο σε αυτόν τον αγώνα, αλλά γενικότερα. Απέναντί του κάθεται ο Yang Mi Yang, ο οποίος τον αρέσει πάρα πολύ να κερδίζει τους αγώνες στο πρώτο round από ό,τι φαίνεται. Ο τελευταίος του αγώνας κιόλας ήταν, αν δεν κάνω λάθος, με τον Smith, με τον Anthony Smith, ο οποίος, εντάξει, δεν μπορείς να τον πάρεις πολύ καλά ως μέτρο σύγκρισης, γιατί είναι σε εισαγωγικά στην παρακμή της καριέρας του ο Anthony Smith. Βέβαια και ο Johnny Walker έρχεται μετά από defeat σε αυτό το fight από τον Oezdemir, δεν θυμάμαι πώς Oezdemir, δεν θυμάμαι πώς λεγότανε. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι θέλει αυτή την νίκη, πεινάει για αυτή την νίκη. Ο Yang Mi Yang δεν θα είναι καθόλου εύκολος αντίπαλος από ό,τι φαίνεται, διότι ο ίδιος αντέχει πολλά χτυπήματα από ό,τι έχει δείξει. Τον αρέσει να κάνει τον αγώνα, όπως λέμε, dogfight, θέλει να εμπλέκεται συνεχώς μέσα στο ring, δεν ψάχνει συνήθως τόσο το submission όσο τις γροθιές, όσο το να σε βγάλει KO, TKO. Αυτό είναι λίγο κακό για τον Johnny Walker, δηλαδή θα μπορέσει να αποφύγει όλα αυτά τα χτυπήματα ο Johnny Walker, θα παίξει πιο τεχνικά, θα παίξει πιο aggressive, και αν παίξει πιο aggressive πόσα χτυπήματα θα φάει και πόσα αντέχει. Είναι λίγο περίεργη η φάση. Κατά τη δικιά μου άποψη έχει το πάνω χέρι ο Yang Mi Yang, αλλά η καρδιά μου πάντα λέει Johnny Walker. Με όποιον και να παίζει αυτός ο άνθρωπος, απλά τον λατρεύω. Είμαι biased, κάντε μου μήνυση. Περνάμε στον Brian Ortega και στον Sterling, όπου, παιδιά, αυτός ο αγώνας είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα για να σχολιάσει, γενικά πιστεύω, τουλάχιστον εγώ. Γιατί ο Brian Ortega, πέρα από μια πάρα πολύ καλή φάση που είχε με τον Volkanovski, δεν μου εκφράζει τίποτα σαν μαχητής. Και πέρα από την άλλη τη γελία τη φάση που είχε, που στραμπούληξε το πόδι του μόνος του μέσα στο ring, εντάξει, κακοτυχίες είναι, συμβαίνουνε, αλλά γενικά σαν fighter δεν μου βγάζει ποτέ ότι έχει κάτι special, ρε παιδί μου, ότι κάτι τον ξεχωρίζει. Και ακριβώς το ίδιο μου βγάζει και ο Sterling. Ακριβώς το ίδιο πράγμα μου βγάζει και ο Sterling, ο οποίος έγινε champion κατά την άποψή μου κατά τύχη από το DQ που έφαγε, disqualification που έφαγε ο Peter Yan, επειδή τότε ήταν παράνομο να βαράς τον άλλο να γονατιά στο κεφάλι όσο είχε τα χέρια του κάτω στο πάτωμα. Τώρα πλέον δεν είναι. Ο οποίος Sterling, αλήθεια, δεν μπορώ να βρω ούτε σε αυτόν κάτι special. Θεωρητικά το wrestling του είναι καλό, πράγμα εγώ το οποίο δεν είδα ούτε στον αγώνα με τον Γιάν, ούτε στον αγώνα με τον Sean O'Malley, παραδείγματος χάρη. Ενώ ο O'Malley είναι striker, θεωρητικά ο Sterling θα μπορούσε να πάει για πόσα takedowns, πήγε για 1, 2, ούτε, μπορεί και ούτε. Οπότε ναι, δεν βλέπω τίποτα special σε αυτούς τους δύο, πραγματικά. Δεν ξέρω πώς είναι co-main event, βέβαια κατά κάποιο τρόπο είναι.
Παρ' όλα αυτά μη σας επηρεάζει η δικιά μου άποψη, εσείς μπορεί να έχετε άλλες απόψεις, μπορεί να βλέπετε λίγο με διαφορετικό μάτι και τους δύο αθλητές. Θέλω να μου αφήσετε κάτω στα σχόλια αν έχετε διαφορετική άποψη, αν πιστεύετε ότι κάπου κάνω λάθος, αν κάπου όντως δεν υστερούν και είναι καλοί σε κάποιο τομέα. Περιμένω τα σχόλιά σας για αυτόν τον αγώνα. Εμένα προσωπικά δεν με εκφράζει κανένας από τους δύο, δεν μου αρέσει κανένας από τους δύο αθλητές, γιατί πέρα από τα skills και τις τεχνικές και τις πολεμικές τέχνες στο MMA που τα λατρεύω όλα αυτά, το άλλο 50% είναι οι προσωπικότητες, οι ιστορίες από αυτούς τους αθλητές, και από αυτούς τους δύο δεν έχω τίποτα. Δεν μπορώ να σας προσφέρω κάτι, δεν μου βγάζουν τίποτα αυτοί οι δύο. Και θα περάσουμε στον επόμενο αγώνα, ο οποίος είναι στο Heavyweight Division, όπου είναι ο Σεργέι Παύλοβιτς με τον Waldo Cortez Acosta. Όπου μιας και είμαστε στο Heavyweight, ναι μεν έχουμε δύο πάρα πολύ ωραία πράγματα από τον Παύλοβιτς, έχουμε δει και potential από τον Acosta, αλλά όντας στο Heavyweight, άμα δεν είσαι π.χ. ο Jones ή ο Aspinall ή κάποιος άλλος ο οποίος έχει καλύτερες, ο Ngannou παραδείγματος χάρη, όταν μιλάμε για τέτοια κιλά πάντα υπάρχει η πιθανότητα του One Punch KO. Αυτοί οι άνθρωποι σε αυτά τα κιλά είναι θηρία, είναι τέρατα, είναι σαν να παλεύουν δύο αρκούδες μέσα στο κλουβί. Κατά τη δικιά μου άποψη, αυτόν τον αγώνα τον έχει ο Σεργέι Παύλοβιτς. Έχει αποδείξει ότι είναι ο Ρώσος Ngannou, ας πούμε, σε εισαγωγικά ο Ρώσος Ngannou, έχει τόσο βαρύ χέρι. Υστερεί λίγο σε κάποια τεχνικά πράγματα, αλλά σε τεχνικές υστερεί και κατά τη δική μου ταπεινή άποψη κατά πολύ όλο το Heavyweight Division, επειδή βασίζονται πάρα πολύ σε αυτή τη δύναμη τους, πάρα πολλοί αθλητές πάσχουν και από κάρντιο, πάσχουν και από πάλι, και υπάρχει στέρηση από αυτά τα πράγματα στο Heavyweight Division. Αυτά βλέπαμε ότι δεν υστερούσαν σε αθλητές οι οποίοι είναι γνωστοί σε όλους μας, αλλά είναι και γνωστοί για αυτόν τον λόγο. Ο Στίπε Μιότσιτς, ας πούμε, ενώ ήταν heavyweight, ενώ ήταν σε αυτά τα κιλά, είχε τις αντοχές για 5 γύρους, είχε την τεχνική, είχε την υπομονή, κατήχε λίγο το wrestling, έβλεπες πράγματα. Σε πολλούς αθλητές στο Heavyweight Division αυτό δεν το βλέπω. Είναι λίγο disaster κατά την άποψή μου το Heavyweight Division. Αλλά έχουμε και νέα ταλέντα. Ο Παύλοβιτς, κατά τη δικιά μου άποψη, είναι ωραίος μαχητής. Θέλει λίγο ανάπτυξη βέβαια η τεχνική του στο striking και στο takedowns, αλλά κατά την άποψή μου είναι ωραίος αθλητής. Ο Aspinall και αν δεν είναι ωραίος αθλητής. Ο Volkov εξίσου είναι πολύ ωραίος αθλητής, και ο πολύ αγαπημένος μας ο Derrick Lewis είναι πολύ ενδιαφέρον να τον βλέπεις, εκτός αν μπορείς να τον ρίχνεις κάτω, τότε που βαριέται να σηκωθεί. Πιστεύω ότι ο Παύλοβιτς θα κερδίσει μόνο και μόνο επειδή μας έχει δείξει περισσότερα πράγματα μέσα στο οκτάγωνο, μας έχει δείξει και περισσότερη δύναμη στο χέρι από ότι ο Acosta. Τίνω προς τον Παύλοβιτς. Βέβαια, αν έχετε να προσθέσετε κι εσείς κάτι για τον οποιοδήποτε λόγο, περιμένω παιδιά τις απόψεις σας, όπως και δίποτε. Αυτά για αυτό το UFC Fight Night. Δεν θα είναι τόσο μεγάλο το βίντεο προφανώς, δεν είναι κάποιο υπερτεράστιο event, παρ' όλα αυτά είναι Fight Night, νιώθω κάπως υποχρεωμένος να σας αναφέρω έστω και ένα fight, ακόμα και ένα να με ενδιαφέρε μόνο, θα σας το ανέφερα. Αν έχετε κάποια πρόταση, αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι, αν θέλετε να κουβεντιάσουμε κάτι, αφήστε το κάτω στα σχόλια, τα διαβάζω, μην νομίζετε ότι δεν τα διαβάζω, και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που λογικά θα είναι το aftermath από αυτό το Fight Night. Μέχρι τότε μάγκες μου, τα λέμε φιλάρες.